πλάτες μας, συμφερόντων εκφραστές και φίνες. Ο Πάγκαλος είπε μαζί τα έχουμε φάει αυτά της. Μα κάνατε εσείς φανερό το μέγεθος της απάτης. Απ' τα σιτηρέσια αυτά ρουσφέτια τα πολλά, το χρέος χτίζατε με ψεύτικα φτερά. Τα σπίτια φόντς τα πληστηριάζουν, στεγαστική κρίση χαράζουν. Κανάγες σου μαζί ποιος φταίει ρωτάω. Εσείς που τα δίνατε, όσο ο λαός ματώνει και πονάω. Διορισμοί, παροχές από το δικό μας το σακί. Ψήφια εκδουλεύσεις, καταστροφή στη χώρα αυτή. Το χρέος τεράστιο, η πείνα βαθιά κενά αγρίμια. Εσείς θέτε μόνο κανάγες στο λαιμό σας το χρήμα. Μας μάθατε την εξάρτηση, τη βρώμη και ανάγκη να σκύβουμε το κεφάλι. Δεσμοί σε αυτό το πάντο το δράμι. Έτσι είναι η Ελλάδα, φωνάζατε με θράσος, νομιμοποιώντας τη σαπίλα. Τεώνιος σας χάος, δηλητήριο σαράκι. Στις κοινωνιάς το κορμί, το λαβύν ανάποδο νόμος έγινε πια νομή. Κάνετε πολίτες εξαρτημένους με πείνα, που ζουν με το ανταποδοτικό σε κάθε τους βήμα. Σας βλέπουμε σήμερα, σας βλέπαμε χθες, στην ίδια ρότα, στις ίδιες πια τις πληγές. Το κράτος δεν έπεσε από τον απλό πολίτη, μα απ' τη δική σας την άθλια πολιτική, την κρίση τη λιτή. Η διαφθορά καλπάζει, οι μίζες φωλιάζουν. Ερήπια κάνατε τη χώρα που πλέον σαλπάζουν. Απ' τον ΟΠΕΚ και πλέον στο πιο μικρό ελκύ ανοίγετε πληγές, παντού σκορπίζετε κακό και τα πρωτοσέλιδα φωνάζουν. Όλα καλά, μα ο λαός ψάχνει σπίτι κι ανεβαίνουν τα ενίκια ξανά. Δεν τα φάγαμε εμείς. Δεν τα φάγαμε εμείς. Ο Πάγκαλος αφορισμός είναι μια ψευδιά. Σε σας ευθύνη, χθες και σήμερα πια. Με νέα οίκη, παντού σκορπισμένα σας φτύνει ο λαός. Όχι πια λυπημένα, μα οργισμένα. Θα έρθουν κι άλλοι ίσως ίδια να σταθούν. Να δουν τη φωνή, θα τους κυνηγά, θα τους θυμούνται πια.